Πόσες ώρες μην το βάζει. Ω, μεγάλε, κοίταξε κόλπο που χτυπήσαμε. Πω. Γιωρίκας, το πρώτο. Το πρώτο στο Δελφίνι. Άντε ψαρά. Καλά, τώρα τέχνη. Λοιπόν, πρέπει να το ρίξω γρήγορα μέσα. Εκεί πέσα, εκεί είναι μόνο. Πού ρε μαλάκα είναι Εκεί. εκεί? Εδώ. Όχι, στη σακούλα μέσα, τα πατατάκια από κάτω. Εδώ. Ναι, κοίταξε μέσα, εκεί μια πέσα. Έλα. Τάσο, κερδίσαμε τίποτα με αυτό? Μπα. Τι είναι αυτό, μαλάκα. Δεν μου κάνει. Τι είναι αυτό. Αυτό για τα blue fishing, τι είναι αυτό. Πρώτο βραβείο Γιώργος. Θόδωρος 0. Στάσου, Γιωρίκας 0. Δεν καμιόμαστε λέγω. Τάσος 0. Θα σας βάλω στο YouTube Ο τώρα. Τάσος τι. 0. Έπρεπε εκείνη την ώρα που το Γιώργος Big. Τι κάνεις Τάσο, τα δόντια του βγάζει? Μαλάκα, ξέρεις τι δόντια έχει αυτό. Μαλάκα, κοίταξε, σπάει σίδερα αυτό. Είναι στο ταργίλι. Fuck this, man. Τάσο. Τάσο, μήπως πρέπει να βγάλεις εκείνο το ψάρι που φάγε να το ρίξουμε ξανά μέσα? Κοίταξε. Δεν ανοίγει και το στόμα του, ρε. Ξέμεσα να ακούσει κανένα χέρι, Στάσο, σε βοηθήσω εγώ, περίμενε.